Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε το κομμωδίνο που βλέπετε. Εδώ έχω μια καταπληκτική βοηθό. Το κομμωδίνο που βλέπετε ήταν σε φούξια χρώμα, έτσι μου το δώσανε, εννοείται πως θα το αλλάξω. Και εδώ έχω την καταπληκτική μου βοηθό, η οποία είναι η κόρη μου, η οποία δεν έχει ξαναπιάσει πινέλο στα χέρια της, όμως παρόλα αυτά τα κατάφερε. Πιο πολύ παίζει βέβαια παρά βάφει, αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι έβαψε όλο το έπιπλο με το βερολίνο. Έχω τελειώσει ήδη κάποιες πλευρές, οπότε θα σας δείξω τη μία πλευρά για να μην σας κουράζω με όλες τις πλευρές. Βάφουμε λοιπόν όλη την επιφάνεια με το βερολίνο. Αφού στεγνώσει λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω το καινούριο μου χρώμα, το Helsinki, το οποίο είναι ένα χρώμα της ελιάς θα το έλεγα εγώ. Όπως βλέπετε εδώ, θα χρησιμοποιήσω το αγαπημένο μου στρογγυλό πινέλο νούμερο 18 και θα πάρω πολύ μικρή ποσότητα χρώματος, ταμπονάρω επάνω στο καπάκι. Βλέπετε πόσο λίγο χρώμα χρησιμοποιώ, δεν χρειάζεται παραπάνω για την τεχνική που θα κάνω, και με μικρά χτυπηματάκια το εφαρμόζω το χρώμα επάνω στην επιφάνεια, επάνω στο μαύρο. Τι θέλω να προσέξετε σε αυτή την τεχνική? Καλό είναι να μην καλύψετε τελείως το μαύρο, δηλαδή σε ορισμένα σημεία να κάνει τη διαφάνειά του, να φαίνεται το μαύρο. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή την τεχνική είναι όταν ταμπονάρετε με το πινέλο να φαίνεται ομοιόμορφη η επιφάνεια, να μην φαίνεται ότι έχετε ταμπονάρει και... Καταλάβατε τι θέλω να πω. Πρέπει το χρώμα που εφαρμόζεται να είναι ομοιόμορφο, ακόμα και στα σημεία που διαφανίζει να υπάρχει μια ομοιομορφία. Εάν χρειάζεται και δεν σας έχει πετύχει σε κάποια σημεία, εάν χρειάζεται μπορείτε να επαναλάβετε τη διαδικασία. Εννοώ να πάτε ξανά με το χρώμα από πάνω και να ταμπονάρετε με μικρά χτυπηματάκια. Συνεχίζετε με την ίδια τεχνική σε όλη την επιφάνεια, πλησιάζοντας τις άκρες, χωρίς όμως να βάφετε πολύ έντονα τις άκρες. Θα δείτε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Αφού λοιπόν έχω βάψει τη μία πλευρά, εγώ έχω βάψει βέβαια και τις υπόλοιπες, απλά σας δείχνω τη μία πλευρά. Τώρα λοιπόν που έχω βάψει την πλευρά, παίρνω ένα άλλο πιο μικρό, πιο λεπτό πινέλο με σκληρή τρίχα, ξανά το χρώμα το Helsinki, το ίδιο δηλαδή, μικρή ποσότητα και πάλι, και πάω στις άκρες και μαλακώνω τα τελειώματα, έτσι ώστε να μην τελειώνει απότομα το χρώμα μου και φαίνεται απότομα το μαύρο. Άρα λοιπόν μαλακώνω τις άκρες έτσι ώστε να φαίνεται όμορφο το αποτέλεσμα. Τώρα θα πάρω τη Στοκχόλμη, πάλι πινέλο μικρό με σκληρή τρίχα και θα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου γύρω γύρω όπου υπάρχει σχέδιο, δηλαδή θα κάνω τις άκρες, το ψιλόγλυπτο και το ψαροκόκαλο επάνω το σχέδιο που έχει με τη Στοκχόλμη για να κάνει τη διαφορά. Ξεκινάω με μικρή ποσότητα χρώματος και αν θέλω σιγά σιγά το κάνω πιο έντονο. Μπορείτε να τα αφήσετε να διαφανίζει αρκετά το μαύρο. Εάν δεν σας αρέσει, απλά ψεκάζετε πάνω στο πινέλο και χρωματίζετε ξανά. Με αυτόν τον τρόπο χάνετε τη διαφάνεια. Το ψεκάζω με πινέλο, χρωματίζω και αυτομάτως καλύπτεται το μαύρο πολύ περισσότερο. Εδώ είναι καθαρά θέμα γούστου το πώς θέλετε να είναι το δικό σας αποτέλεσμα. Συνεχίζω και φτιάχνω κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες δεν μου αρέσουν, δηλαδή δεν θέλω να διαφανίζει τόσο πολύ σε εκείνα τα σημεία, οπότε παίρνω ξανά το Helsinki, το προηγούμενο χρώμα δηλαδή. Καλό είναι να τα κάνετε όλα σταδιακά, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε το τελικό αποτέλεσμα πώς θα είναι και θέλουμε να τα κάνουμε κομμάτι, εγώ τουλάχιστον το προτιμώ, να τα κάνω κομμάτι-κομμάτι, έτσι ώστε αν χρειάζεται κάτι, καλύτερα να προσθέτω χρώμα παρά να πρέπει να αφαιρέσω ή να το ξανακάνω από την αρχή. Οπότε βλέπετε η βοηθός μου μόνο παιχνίδι κάνει και δεν βοηθάει καθόλου, αλλά δεν πειράζει.
Με τον ίδιο τρόπο εφαρμόζω και γύρω-γύρω τη Στοκχόλμη. Θα αφήνω να στεγνώσει και πάω στο πάνω μέρος, ακριβώς η ίδια τεχνική, εδώ όμως θα σας δείξω κάτι ακόμα. Κάνω την ίδια τεχνική εδώ, αλλά αφήνω να διαφανίζει περισσότερο. Που σημαίνει ότι έχω χρησιμοποιήσει πολύ λιγότερη, μικρότερη ποσότητα χρώματος. Και πάλι προσέχω να υπάρχει ομοιομορφία στην εφαρμογή. Βλέπετε εδώ ότι έχω αφήσει τη διαφάνεια περισσότερη, όμως δεν δένει με το υπόλοιπο σύνολο. Εάν ήταν τόσο διάφανο και στις γύρω πλευρές, θα το άφηνα. Μου αρέσει αυτό, αλλά ίσως για κάποιο άλλο έπιπλο. Τι κάνω λοιπόν, ψεκάζω την επιφάνεια με νερό, έχω πάρει λίγο χρωματάκι στο πινέλο μου και απλά το ξαναπερνάω από πάνω. Με αυτόν τον τρόπο εξαφανίζεται η διαφάνεια και φαίνεται ομοιόμορφα βαμμένο το πάνω μέρος του επίπεδου. Το νεράκι για το νερό γενικώς να το έχετε φίλο σας στην κυμολία, γιατί ενεργοποιεί την κυμολία και μπορείτε να τη δουλεύετε πιο εύκολα. Τώρα λοιπόν θα βάλουμε stencil στο εσωτερικό. Θα προσπαθήσω να το κάνω αχνό. Βλέπετε ότι στο Στοκχόλμη έχω βάλει γύρω-γύρω και στα ξυλόγλυπτα και έχω πάρει το ειδικό πινέλο που είναι για τα stencil και εφαρμόζω τη Στοκχόλμη μέσα από το σκάλισμα, μέσα από το ξυλόγλυπτο δηλαδή που έχει. Εδώ το θέμα ποιο είναι? Αλλού πατάμε περισσότερο, αλλού πατάμε λιγότερο με το χέρι μας. Με αυτόν τον τρόπο, σε ορισμένα σημεία του stencil θα φαίνονται πιο έντονα, άλλα πιο αχνά. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο και γεμίζω με stencil όλο αυτό το κομμάτι. Και πάλι επιμένω, η ποσότητα του χρώματος που χρησιμοποιείτε θα πρέπει να είναι ελάχιστη. Τώρα λοιπόν θα λέω να προσθέσω και λίγη κοπενχάγη. Πολύ λίγο. Ίσα ίσα, σε ορισμένα σημεία, όχι παντού. Πολύ μικρή ποσότητα. Συνεχίζω με το stencil. Εδώ το πινέλο μου έχει και λίγη κοπενχάγη και λίγη Στοκχόλμη, έχει ανακατευτεί λοιπόν, αλλά μου αρέσει, οπότε το κρατάω. Του ταιριάζει εξάλλου. Δουλεύω και με τα δύο χρώματα ταυτόχρονα, μία βάζω Στοκχόλμη, μία βάζω κοπενχάγη, έτσι. Επειδή φαίνεται λίγο έντονο το stencil μου, δεν μου αρέσει, γυαλοχαρτώνω με το σφουγγάρι λίανσης για να δω πώς θα φαίνεται. Εγώ όμως το ήθελα το stencil ακόμα πιο αχνό, όχι τόσο έντονο όσο φαίνεται. Γυαλοχαρτώνω στα σημεία που είναι το stencil, όμως και πάλι συνεχίζει να μην μου αρέσει. Δηλαδή το βλέπετε εδώ ότι το stencil ναι μεν είναι ωραίο, αλλά είναι ακόμα έντονο. Πρέπει να χαμηλώσει λίγο. Τι θα κάνω? Θέλω να προσέξετε όμως τα σβησίματα που έχουν γίνει γύρω-γύρω στις γωνίες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Τι θα κάνω τώρα λοιπόν για να γίνει πιο αχνό το stencil μου? Περνάω όλη την επιφάνεια με κερί. Το κλειδώνω. Πάει, τελείωσε. Έτσι. Αφήνω το κερί λίγο να στεγνώσει, περίπου μισή ωρίτσα, είναι εντάξει με αυτόν τον καιρό, και ξαναπαίρνω το Ελσίνκι, το χρώμα δηλαδή το βασικό που έχει, και παίρνω το πινέλο που είναι για το stencil, με ελάχιστη ποσότητα χρώματος, σβήνω το
το stencil. Γιατί το κάνω αφού πέρασα καιρή? Γιατί αν δεν είχα περάσει καιρή, το πιθανότερο θα ήταν να πασαλείψω τα πράγματα. Ενώ τώρα μπορώ να κάνω διορθώσεις, μπορώ να χρησιμοποιήσω το χρώμα μου παρόλο που έχω περάσει καιρή, πολύ πιο εύκολα και χωρίς να αγχώνομαι μην τυχόν και κάνω κάποιο λάθος. Με πολύ μικρή ποσότητα λοιπόν χρώματος πάω και στην ουσία σβήνω με το ίδιο χρώμα το stencil στα σημεία που μου φαινόταν ότι ήταν πολύ έντονο. Γιατί εγώ το ήθελα ακόμα πιο αχνό. Και με αυτόν τον τρόπο έχω κάνει το stencil έτσι ακριβώς όπως το είχα φανταστεί, έτσι ακριβώς όπως το ήθελα από την αρχή. Βλέπετε πώς το δουλεύω, κυκλικές κινήσεις και σιγά σιγά. Τώρα λοιπόν το stencil έχει φτάσει στο σημείο που το ήθελα, είναι αρκετά αχνό, ξαναπερνάω με κερί, το αφήνω να στεγνώσει και το έπιπλό μας είναι έτοιμο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!